Το Μενίδη βρίσκεται στη βορειοανατολική πλευρά του Αμβρακικού κόλπου. Συνδυάζει άριστα το βουνό και τη θάλασσα και αποτελεί ιδανικό μέρος για να περάσετε τις διακοπές σας. Δίπλα στην Άρτα και σε λίγα λεπτά από το Αγρίνιο και τα Γιάννενα. Διαθέτουμε όλες τις υποδομές για να κάνουμε ευχάριστη και αλυσμόνητη τη διαμονή σας. Απολαύστε τις γαρίδες του Αμβρακικού στις ψαροταβέρνες μας, καθώς και ό,τι άλλο θαλασσινό επιθυμήσετε. Ικανοποιήστε την όρεξή σας με πλήθος απολαύσεων στα εστιατόρια της περιοχής μας και απολαύστε τον καφέ σας με θέατο καταπληκτικό ηλιοβασίλεμα. Η διαμονή σας θα είναι πολύ ευχάριστη σε καθαρά ξενοδοχεία όλων των κατηγοριών σε ενοικιαζόμενα δωμάτια. Θα ενθουσιαστείτε με την ποιότητα των προσφορόμενων υπηρεσιών και τη φιλοξενία των κατοίκων. Απολαύστε στην ήρεμη θάλασσα του Αμβρακικού όποιο θαλάσσιο σπορ σας εκφράζει. Διασκεδάστε στα κέντρα της περιοχής. Περιηγηθείτε στα χρονολογούμενα από τη βυζαντινή περίοδο μοναστήρια, δρυμοναρίου και συγγενών. Πάρτε μαζί σας μόνο ευχάριστες αναμνήσεις όταν επιστρέψετε στην καθημερινότητα. Δήμος Μενιδίου. Καλές διακοπές.